πρώτη πανελλήνια. Παγκόσμια. Παγκόσμια, όχι. Έχει παιχτεί κι αλλού, έχω την τιμή να έχω μαζί μου, εκτός από ένα θαυμάσιο κοινό, και τους βασικούς, μάλλον όλους τους συνεργάτες ηθοποιούς της ταινίας, όπως και τον κύριο, ο οποίος είναι ο λόγος ως ένα μεγάλο βαθμό που γίνεται αυτή η πρεμιέρα. Έχω μαζί μας τον κύριο Αλέξη Δερμετζόγλου, ο οποίος, για όσους δεν γνωρίζουν, είναι συντονιστής του Κέντρου Ερευνών και Μελετών για το Σινεμά, μια σημαντική μονάδα για την πόλη μας, ο οποίος ανακάλυψε αυτή την ταινία και θεώρησε ότι θα ήταν πολύ καλό να παιχτεί μπροστά σε κάποιο κοινό, το οποίο από ό,τι βλέπω έχει ξεπεράσει τις προσδοκίες μας. Να κάνω μια μικρή παρουσίαση των παιδιών που είναι εδώ, γιατί θα πρέπει να ξεκινήσουμε την προβολή σύντομα. Επειδή είναι η τελευταία προβολή, πρέπει να την τελειώσουμε σχετικά καλά και να συνεχίσουμε παραδίπλα το Φαργκάνι σε ένα όμορφο μαγαζάκι που λέγεται Σαλονίκ. Όσοι έχουν τη διάθεση μετά την ταινία, θα είμαστε εκεί με τους συντελεστές για περαιτέρω συνομιλίες. Να κάνω την παρουσίαση λοιπόν. Έχω μία κοπέλα ηθοποιό διάσημη από την Αφρική, από την Κένια, η Λίζ Τζάγκα. Είχα τη χαρά και την τιμή να έρθει να παίξει την ταινία, που είναι πάρα πολύ σημαντικό για τη διεθνή προβολή της ταινίας, και τη μεγαλύτερη χαρά την έχω γυναίκα μου. Και για να σας προλάβω, όχι, δεν κοιμήθηκε με το σκηνοθέτη για να πάρει την ώρα. Συνεχίζω. Έχω δύο αξιόλογους νέους και ανερχόμενους ηθοποιούς της Θεσσαλονίκης, τον Αλέξανδρο τον Κόχ και τον Έλσον Λούκα. Είχα τη χαρά να μοιραστώ το ταλέντο τους σε αυτή την ταινία. Είναι η πρώτη τους ταινία. Θα απορρίσετε και εσείς γιατί. Είχα μια καταπληκτική συνεργασία μαζί τους και πιστεύω ότι θα το δείτε και εσείς στην ταινία. Υπάρχουν και άλλα άτομα τα οποία έχουν έρθει και έχουν κρυφτεί εδώ μέσα στο πλήθος. Έχουν έρθει από την Κομοτηνή δύο φοβεροί ηθοποιοί, ο Κώστος Μαυρίδης και ο Κεβόρκ Μελκονιάν. Μέσα στο πλήθος κρύβεται και η Μαρία Σταυρακάκη. Επίσης μια ηθοποιός της πόλης μας. Μπορεί να ξεχάσω κάποιον από τους ηθοποιούς τους βασικούς. Υπάρχει ο Δημήτρης Αϊναλής εδώ, ο Νίκος Καραγιαννάκης. Υπάρχουν πολλοί. Όπως υπάρχει και το Σεργείο, η Στέλλα Ιδέλη, ο Τάσος. Και η Κωνσταντίνα Ιμανουήλ. Όλοι ανερχόμενοι στη Θεσσαλονίκη. Δεν ξέρω αν θέλετε να πείτε κάτι. Εγώ θα ήθελα να πω ότι πάνω απ' όλο η προβολή γίνεται γιατί την προσέφερε ο κύριος Ράπος στην αίθουσα. Ένα χειροκρότημα για το Φαργκάνι καταρχήν. Έχει καταλάβει ένα μυστικό που το κατάλαβαν λίγοι δυστυχώς, ότι σε περίοδους κρίσης απαντάς με μεγάλη πίεση. Απευθύνομαι ιδίως στους ποδοσφαίρους, θα καταλάβουν τι εννοώ. Όταν τρως πίεση, ασκείς μεγάλη πίεση. Δηλαδή τα μαγαζιά του είναι προσεγμένα, έχουν ζέστα, έχουν οράματα, σχεδιάζουν εδώ να κάνουμε ένα φεστιβάλ νουάρ στον επόμενο μήνα και την έδωσε τελείως δωρεάν και χωρίς κανένα άλλο αντάλλαγμα. Μου είπε μάλιστα έξω να μην μιλήσω, αλλά εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα. Έχω το καταλόγιστο και μπορώ να λέω ό,τι θέλω και όποιο θέλω. Το άλλο που ήθελα να σας πω είναι ότι το σινεμά είναι όπως όλα τα πράγματα που αγαπάμε. Δηλαδή οι γυναίκες, το ποδόσφαιρο και το σινεμά μοιάζουν. Ότι συνδυάζουν τα αντίθετα πράγματα. Η γυναίκα μπορεί να σε χαϊδέψει και μετά να σε δαγκάσει. Το ποδόσφαιρο μπορεί να πιέσεις αλλά να φας γκολ
Και το σινεμά από μια μεριά ψυχαγωγή, από μια μεριά πάει για ρήξεις. Θέλω να πω λοιπόν ότι το μόνο καλό που άφησε η προηγούμενη κυβέρνηση για το Υπουργό Πολιτισμού, θα με ακούει και ο Βασίλης εκεί κάτω, ήταν ότι είχε πει ότι όταν κάνουμε σινεμά δεν φιλούμε τα χέρια της εξουσίας. Πράγμα που σημαίνει λοιπόν ότι δεν μπορείς να κάνεις σινεμά που το χρηματοδοτεί η εξουσία ή η πολιτεία, διότι δεν μπορείς να πας σε ρήξεις. Όπως και εμείς αυτό το κεντράκι που κάναμε, το έχουμε συνδρομητικό, διότι αν βασιζόταν σε δωρεές πολιτείας, Δήμου κτλ., δεν θα μπορούσαμε να ασκήσουμε την πίεση που θέλαμε με τον τρόπο που θέλουμε και τις επιλεγμένες εκδηλώσεις. Ευχαριστώ τον Αλέξανδρο για αυτό που είπε. Η ταινία κόπηκε από το φεστιβάλ. Αυτό δεν σημαίνει ότι πάμε σε ποδοσφαιρικό αγώνα με το φεστιβάλ, την κόψατε, είστε κακοί, εμείς είμαστε καλοί. Δεν είναι Ολυμπιακός Παναθηναϊκός εδώ. Θεώρησα ότι είναι ανεπίτρεπτο ότι κόπηκε αυτή η ταινία. Με ευγενικό τρόπο απευθύνθηκα και στις αρχές του φεστιβάλ, το πήγαν ευγενικά και ο καθένας, όπως γίνεται και στη ζωή, συνέχισε τον δρόμο του. Πήρα λοιπόν το ρίσκο, μπορεί να μην σας αρέσει η ταινία, το λέω καθαρά, να με εντυπωσιάσει πολύ το φιλμ και να πω εμείς θα το παίξουμε. Το πολεμήσαμε από τον Οκτώβριο και μετά, τον Αλέξανδρο τον γνώριζα από τα μαθήματα. Νομίζω ότι όσοι ασχολούνται με το σινεμά, αυτό ακριβώς πρέπει να επιδιώκουν, να αναδεικνύουν τέτοιες ταινίες. Ένας άνθρωπος από τη Θεσσαλονίκη, οι άνθρωποι από τη Θεσσαλονίκη και εμείς μέσα στη Θεσσαλονίκη προσπαθούμε να αναδείξουμε μια ταινία που είναι ορφανή. Τι σημαίνει ορφανή? Όταν μου το έχει πει μια Αμερικάνα σκηνοθέτη, η Δίκη Προδρομίδου, ότι κάθε χρόνο έχουμε και τελειώνω 600 ορφανές ταινίες στις ΗΠΑ, δεν κατάλαβα. Ήμασταν στην εποχή της αθωότητας. Τώρα, φέτος, όλες οι ελληνικές ταινίες εκτός των δύο που κάνανε μία 500.000 το Αν και άλλη 320 το Χαβιάρι, είναι ορφανές. Δεν έχουν διανομή. Κατεξοχήν επίσης δεν έχει μέχρι στιγμής βρει διανομή η ταινία του Αλέξανδρου. Όχι μόνο αυτό, αλλά κόπηκε από εκεί που έπρεπε να είναι ο φυσικός εκφραστής στο φεστιβάλ. Τα φεστιβάλ πρέπει να παίζουν όλες τις ταινίες και όχι μόνο τις ταϊλανδέζικες, τις φιλιππινέζικες και οτιδήποτε άλλο. Σας ευχαριστώ που με ανοιχθήκατε. Καλό βράδυ. Ευχαριστούμε και εμείς τη σειρά μας. Να σας αφήσουμε αυτή την ταινία, αλλά πριν ένα τελευταίο, όπως μπήκατε όλοι, γευτήκατε ένα πάρα πολύ όμορφο κρασί. Αυτό το κρασί είναι από τη Μαρόνια, είναι από την περιοχή όπου έχει γυριστεί η ταινία, είναι από το εινοποιείο Κίκονες και ήταν ευγενική χορηγία της Μελίνας Στάσου, η οποία συμμετείχε στην ταινία. Ελπίζω όλοι να το ευχαριστηθήκατε και θα ήθελα ένα χειροκρότημα και για τις Κίκονες. Όπως και για έναν μεγάλο απόν που δεν μπόρεσε να έρθει, αλλά έστειλε κάποιον, ας το πούμε, αντικαταστάτη του, τον μεγάλο καλλιτέχνη μας κομμωτινιό, τον Θανάση τον Καϊφίλια. Οπότε ευχαριστώ γι' αυτό. Ας δούμε την ταινία τώρα. Ευχαριστούμε, παιδιά. Και τα λέμε στο Θαλονίκη μετά. Υπάρχει σπαδάρι.